2,000 years later. Αυτά είναι. 1-2 γιο. Και τώρα θα ζήσετε την επιστροφή στο σπίτι. Εδώ Αργυράκης περιμένει τα μπλε φωτάκια. One eternity later. Χωρίς ταχύτητα, μπράβο Ζακ. Μπράβο Ζακ. Αχ παιδιά, να σας πω τι έγινε σήμερα. Λοιπόν, τώρα θα ζητείτε το δρόμο της επιστροφής προς το σπίτι, που είναι σχεδόν στο το πρωινό. Τι έγινε σήμερα? Κλείσαν το μαγαζί, εγώ έφυγα, γύρισα τα δρομολογιά μου και είχα ξεχάσει τα κλειδιά μου μέσα στο μαγαζί. Οπότε έπρεπε να περιμένω 40 λεπτά την κυρία Βίκη. Πλάκα κάνω για την κυρία. Ευχαριστώ Βίκη. Thank you very much. Να έρθει να μου φέρει τα κλειδιά. Και ήταν και πολύ μακριά. Καημένη, ήταν και έξω για ποτάκι από ό,τι κατάλαβα ή κάτι τέτοιο. Οπότε παίχτηκε μαλακία. Περιμέναμε τόση ώρα. Λοιπόν, σήμερα γίνανε πάρα πολλά τραγαρίσματα παιδιά. Δυστυχώς είμαι όλη τη μέρα στο δρόμο και τα βλέπω κάθε μέρα. Ίσως έχει αλλάξει λίγο ποιότητα του ήχου, γιατί για ένα και μόνο λόγο έχασα το αντιπούφ που μπαίνει μπροστά στο μικρόφωνο, κάπου είναι μέσα στην τσάντα μου, δεν ξέρω πού, επειδή το μικρόφωνο είναι πολύ ψηλό και μπορεί να έχει αλλάξει λίγο, δεν ξέρω ποιότητα, δεν ξέρω τι. Αν και το κράνος αυτό που φοράω τώρα έχει από κάτω το πηγούνι αυτό το πανάκι για να μπαίνει ο αέρας. Τέλος πάντων. Αν και αυτό κράνος μπάζει, είπαμε το λόγο του πρωί. Λοιπόν, και αυτός ο δρόμος της επιστροφής. Μέχρι στιγμή δεν έχει πάρα πολύ κίνηση, δεν το ρεύμα γίνεται πανικός. Πω παιδιά, μετά από τόσες ώρες οδήγησης. Και εντάξει, μπορεί να είναι και στα αμάξι, αλλά η συνέχεια μέσα έξω στο αμάξι, δηλαδή φτάνεις κάπου, πρέπει να παραδώσεις κάτι, κατεβαίνεις, ξαναμπαίνεις, ξανά πάλι το ίδιο, ξανά μανά, και άμα έχεις 40 πράγματα να δώσεις, άντε γεια. Έτσι που λέτε. Λοιπόν, το πρωί ψηλά πάμε πιο γρήγορα συνήθως στη δουλειά, δηλαδή πιο πολύ ταχύτητα. Όταν γυρνάμε αυτή τη σύντηση είμαστε πιο χαλαροί, είμαστε πιο κουρασμένοι και μας γινώ όταν είσαι κουρασμένος ή οτιδήποτε τα αναγκαστικά μειώνονται τα πολύ. Οπότε τα πάμε πιο χαλαρά. Εντάξει, σήμερα δεν έχει πολύ κίνηση τώρα στο φυγέ. Αν και η Παρασκευή πιο πολύ έχει απέναντι όπως βλέπετε, γιατί από εκεί ανεβαίνουν προς τα πάνω για να βγουν εκτός Αττικής. Δηλαδή είναι συνηθισμένη η κίνηση εκεί, γιατί πιο πολύ πάνε τέτοιο, πάνε εκδρομές και τα λοιπά. Οπότε καταλαβαίνετε.
με Καβάλας ή αλλιώς Λεωφόρο Αθηνών και Κηφισού. Εδώ στο ενέβη δρόμος ξαφνικά φαρδένει και μετά ξαναστραβεύει. Εδώ που τη βλέπετε κάτω δεν ξέρω αν φαίνονται, έχει κάτι βελάκια που σου λέει πήγαινε αριστερά γιατί τελειώνει η λωρίδα σου. Και εμείς θα ακολουθούμε πίσω από το φορτηγό γιατί τελειώνει η λωρίδα μας. Και θα κόψουμε το ταχύτητα κιόλας. Ο φορτηγαλιστής είναι ξένος, Ιταλίκα βασικά. Γίνουμε από εδώ με φλασάκι χαλαρά. Και όλα good man, γεια σου. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Ελπίζω να μην ήταν κάτι πατημένο. Δυστυχώς θα βλέπω και αυτά κάθε μέρα. Τα καμένα τα ζωάκια. Μπορούμε να περάσουμε εθνική οδό, δεν ξέρω πώς γίνεται τι. Και δυστυχώς βλέπω πολλά στην άκρη του δρόμου, συνήθως. Και εκνευρίζομαι όταν τα βλέπω. Απ' τη μία λες στο πάτησε ο Μπίξ οδήξει, ξέρω εγώ, έτσι αλλιώς. Και την άλλη, ρε φίλε, πας, ξέρω εγώ, δεν ξέρω και εγώ πόσα χιλιόμετρα, δηλαδή, τι φάση. Μπορείς με προσπέρασαν Δίας, ένα δικάβαλο, δεύτερο δικάβαλο. Ο μπροστά είχε φάρο, πίσω δεν είχε, δεν ξέρω που πάνε, μπορούν να μας σταματήσουν. Το δεύτερο δικάβαλο τώρα είναι στο φάρο. Πρώτη φορά, παιδιά, βλέπω Δίας εδώ. Δουλεύω κοντά ένα μήνα και κάνω αυτή τη διαδρομή κοντά ένα μήνα. Συνέχεια κάθε μέρα, εκτός που κάθομαι και αράζω και σταμπίζω το κορμάκι μου στον υπολογιστή και στα παιχνίδια μου. Κάνω βόλτα στην μηχανή. Και στο μέλλον, μακάρι να πάνε όλα όπως θέλω, να πάρω μεγαλύτερη μηχανή που θέλω πάλι. Για να μπορώ να βγαίνω εκτός Αττικής άνετα, χαλαρά. Εδώ οι αγαπημένοι μας αστυνομικοί πάνε από τη Λέα όπως πάντα. Εντάξει. Λογικά τους προσπεράσουμε τον Αργύρι και λογικά μας πάνε από πίσω. Γιατί πάντα κάτι τέτοια γίνονται. Α, όχι, εντάξει, πως και έτσι. Εντάξει, είναι και χαζούλιδες, γιατί μερικοί, εντάξει τώρα αυτοί πάνε χαλαρά, για να μην χάσουν το δικάβαλό τους, μπορεί να τρέχουνε στον δρόμο. Τώρα σβήσανε φάρους, δεν ξέρω τι παίζει. Πες πάω. Βασικά αυτός που μπροστά μου φάρος αναβασμίνει σε ίσα σαν σπίτι, δεν ξέρω τι βλέπετε. Και by the way, ο Αργύρης έχει το 7,5 της δεύτερης γενιάς, δεν ξέρω να το πω τι πρωί. Έχει μπλε ψήρες, ναι, ψήρες δεξιά και αριστερά τα φανάρια του. Είναι undercover, cap. Λοιπόν, εδώ έχει κίνηση. Εδώ βασικά είναι, μπράβο φορτηγό, παρά λίγο να με κλείσεις, κάτσα και τσεκάρω. Ο Αργύρης πάρει μπροστά, εγώ εδώ συνήθως κάνω κάτι ακροβατικά, τώρα δεν ξέρω. Γιατί είναι... Τα κάψα από εκεί, ωραία, φύγανε. Συνήθως πάω από πεζοδρόμια και τέτοια, κάνω κάτι τέτοια. Σε safe επίπεδα σχεδόν, να μου πεις. Τι safe επίπεδα, δεν έχεις επίπεδα σε αυτό, αν μου κάνεις μαλακία τι να κάνεις. Εδώ το γιοτατσέλικα με το κομμενάκι μέσα. Είμαι από χωριά. Αυτά που λέτε. Θέλω γενικά να πάω και σε άλλες περιοχές και τέτοια. Θα κάνω και Σάββατο, γερέμισε. Θα κάνω και Σάββατο συνήθως πηγαίνω σε άλλες περιοχές, από εδώ από εκεί. Γιο, φεύγουμε.
τέλος αυτού του δρόμου ξεκινάει ο Γολγοθάς της Γρηγορίου Λαμπράκη, ο οποίος ο Γολγοθάς είναι... Άστα να πάνε. Τι έγινε ρε παιδιά? Μπράβο πάπου που με είδες, σχεδόν. Με είδε, έκανε λίγο αριστερά, μου τα ξαναχωθεί και λίγα ξαναχωθούμε. Πράσινο, μπράβο. Μπήκαμε Γρηγορίου Λαμπράκη, βλέπετε εδώ γάμο 18. Λεωφοριάκι παλιό, πηγαίναμε σχολείο με αυτό. Αξέχαστες εμπειρίες. Αυτό πάει πέρα μου Ομόνια από τον Αργύρικα που έχασα. Να τους έρχεται. Λοιπόν και εδώ ξεκινάμε και κόβουμε ό,τι μπορούμε, όπως πάντα. Να μπεις τι κόβεις, βιάζεσαι? Στην ουσία δεν βιάζομαι πάρα πολύ. Σχεδόν ποτέ. By the way, τώρα αυτούς που βλέπετε στα δεξιά μου, όταν περνάτε έτσι με φόρα πάνω στα αμάξια, εντάξει, τη μηχανή είναι υψηλή, δεν είναι χαμηλή σαν τις άλλες, δηλαδή μπορώ να δω πάνω τα αμάξια στο επόμενο τι παίζει και αυτά. Αλλά γενικά να προσέχετε. Πάντα να προσέχετε. Πορτογαλί. Και έχει μείνει ένα τζιπάκι μες στη μέση. Και θέλω τύπος εκεί να στρίψει. Μπράβο παιδιά, να το καταφέρετε. Λοιπόν, εδώ συχαίνομαι. Τι κάνει? Δεν μπορώ. Εντάξει. Τόσοι. Το μπούλης εδώ τι λέει, κοινή? Πολύ, πολύ, Και τι γίνεται εδώ, ναι παιδιά, εκεί κάνουν ό,τι να είναι, κάνουν ό,τι να είναι. Έρχονται πίσω, πάνε μπροστά. Ανακατεύονται, μπαίνουν μέσα, μπαίνουν έξω, παίρνα. Παίρνα και εσύ, μπράβο. Θα τους έχει μείνει μέσα στη μέση παιδιά, μεσητές. Αυτό που ήταν πέταξε αυτού. Και περιμένετε, αχ, τώρα με ακούτε πιο καθαρά. Το ξέρω και όσο αποκούστηκε από μένα ότι πετάχτηκε και μου πέταξε την ταχύτητα έξω. Το παθαίνει αυτή η μηχανή που από αυτό. Μας πετάει τις ταχύτητες μερικές φορές. Γιατί ας πούμε ότι τις βάζω κάπως καρφωτές μερικές φορές. Καρφωτές έχει αυτό το γκάμ που κάνουν όλοι και πετάνε και κάνουν σουζές. Καρφωτές εννοώ χαλαρά χωρίς μπλέχτη. Στις μεγάλες στροφές όπως τώρα, την ώρα που κλείνει τον γκάζι, κουμπώνει ταχύτητα μια χαρά. Απλά θέλει να μην το κάνει σε καινούργια μηχανάκια. Αυτό το μηχανάκι τώρα εντάξει. Πιστεύω ότι άμα το βάλω μπύρα μέσα στον πόζο θα πάει μια χαρά. Πιστεύω ότι τα λάδια που έχει ο κινητήρας, αν τα βγάλεις από το κάτω από κάτω και τα πας στην NASA, θα νομίζω ότι είναι πέτρωμα από το Ισελίνη. Δεν ξέρω και εγώ τι. Άλλη είναι τέτοιο. Λοιπόν, ναι, πριν τι έλεγα. Γιατί πας το έκανα μέσα τα αμάξια. Ενώ τόσο, δεν ξέρω, γρήγορα κάνουν μαλακίες και τέτοια. Μαλακίες, όπως λέγει. Και τώρα εδώ έχουμε σταματήσει και δεν τον αφήνω περάσει. Θα τελειώνουμε. Μπορεί κάποια. Κάμπια! Ναι, δεύτερη φορά με κόβουνε. Σε αυτό που έλεγα. Ναι, δεν ξέρω, μου αρέσει γενικά να παίζω με τη μηχανή έξω και έκανα motocross και enduro. Δηλαδή και στο enduro και στο motocross εντάξει. Δεν έκανα τόσο motocross, πολύ enduro, μου άρεσε πιο πρωτοβουλό. Όχι Αργύρη, μην ανοίγεις! Αργύρη, Αργύρη!
Icon δεν είναι. Δεν βλέπω. Όχι, δεν είναι Icon. Xiaomi, ναι. Ναι, είδε τη φιγούρα και στο κράνος που είναι κάτι vintage συγκομμένες σε ένα vintage πολεμικό αεροπλάνο. Περνάει η ώρα ρε παιδιά. Σπάμε μονοτονία και το άλλο έχει μείνει στη μέση του. Ο Ταρίφας. Τσάου Ρίφα. Τσάου. Αυτά γίνονται, έχει πολλή κίνηση. Γενικά μου αρέσει να περνάω ανάμεσα στα μάξια όταν όχι σταθμευμένα, σταματημένα τέλος πάντων στην κίνηση και αυτά και να κάνουμε παρίτσες. Έχω χτυπήσει βασικά πολλούς καθρέφτες στη ζωή μου, ναι. Τώρα το έχω λατρώσει. Γιατί όσο περνάει ο καιρός μαθαίνεις λίγο και πολύ το τέτοιο. Λοιπόν, οκ. Στερεοφωνικό πάνω στο ποδήλατο, τον οποίο αυτόν τον είχες μαθηθεί. Κουρουνίτσα. Εδώ θα αποχαιρετιστώ με το φίλο μου τον Αργύρι. Πάει σπίτι. Σχετικά μένουμε κοντά και εγώ πάω στο δικό μου σπίτι. Και κάπου εδώ θα σας πω αντίο πισιό και δεν ξέρω τι άλλο, γιος κοριτσάκι, τι κάνεις, είναι καλά. Είσαι ελεύθερη, είμαι παντρεμένος. I do it for the love, yes I do. So you don't care about the money, well yes it's true.